Εδώ αυτή είναι μία είσοδος από εδώ κάτω που πάει στο Καπαλί Τζαρζί. Μία από τις εισόδους. Από εδώ μπαίνεις και από πάνω βγαίνεις. Τα αρχαία χρόνια. Τέτοιες ντοκιμάτες δεν έχουμε στην Αυστρία και ψάρια. Σάντουιτς. Τα παίρνει και η κάμερα. Αχ, μας τραγουδάει κιόλας. Ne işin var bu? He? O istemiyorlar. İstemiyorlar. Ne işin var? Ne ismi var? Midye, midye. Ha, midye. Midye. Sen kim açtın? Ver misin bir de? Ben istemiyorum. Ben Tadına bak. istemiyorlar. Θα φάμε παγωτό. Και εδώ και εδώ έχει προβατήσει ο σουβλάκι. Αυτοί δεν έχουν από όχι. Μάνι. Α, θέλουν αυτά. Τσάτσας. Σημαίνει πήγαινε μπροστά και εδώ. Λεπτά, 5 seconds, 7 Bu yapıyor. Noupoli. We've just come under the bridge and we're going to the Topkapi. Not Topkapi. Gamkapi. Kamkapi, that's the word. Let's go. One is K. One is κανονικά. Maybe you come to this one. Maybe not. Μια χαρά. Καλά είναι. Ξέρεις άλλη γλώσσα ή μόνο αγγλικά? Βεβαίως, μιλάω και αγγλικά. Μιλάω αγγλικά. Αγγλικά. Ολλανδικά. Ολλανδικά κιόλας. Λιγάκι γερμανικά, ιταλικά. Ω, σε ακούς Στέφανε. Όχι, κοιτάξτε, άλλο για πάω στην Ελλάδα. Κάνε το ρουμά. أشهد أن محمدا رسول الله. Κοίταξε εδώ και στα παιδάκια τα μικρά. Καλό το θέλω. Θέλω σε πούλγα μας. Κάτι στενά, Αξού. στενές ανηφόρες και εδώ το... Αχ, και λέει, και τι ωραία που κρατάνε σαν Τουρκοί τα χέρια αυτοί οι δύο. Τι να είναι. Σας τράβηξα. Γύρω το δει. Benzi Arap. Bu benzi Arap be. Benzi Arap. Φύγετε μακριά. Ξέρεις, αυτό εδώ πέρα Το εκεί. και εκείνο εκεί πάνω. Εκείνο πολύ μακριά είναι, ρε. Έλα, ίδια. Δες και το κέντρο. Πάρε βίντεο εσύ. Tamam. Hadi bu beni aç foto ya. Böyle ben şöyle fotoğrafya. Στον Μίσα αρέσκει αυτή. Κωνσταντινούπολη. Το λιμάνι! Yeah! Στέφανος Πρωτομήρα. Out of Κωνσταντινούπολη. Τώρα την κουρδίσει. Όπως μια μέρα θα κουρδίσουμε να πούμε εδώ πέρα τα σύνορα. Έβαλα στους εύκολος στο κεφάλι του. Το πανηγύρι και ο Λιράρης είναι από τη Συνόπη. Look at the way they've got the hands around their Και τα χέρια τα βάζουν γύρω. elbows. Yeah, elbows. Like... Oh no, they're holding. Oh yeah. It looks like a tick. It looks sort of like a tick, but it's not. Πάμε να πάρουμε κάτι να πιούμε ρε παιδιά τουλάχιστον. Εδώ γίνεται
γίνεται γάμος. Και γιατί δεν τρως εδώ, κύριε Θεόφιλε? Επειδή δεν σε φτάνουν τα λεφτά. Άμα φάω εδώ, μετά θα γυρίσουμε το βρακί στην Ελλάδα. Άμα το ψαθά. Το βρακί δεν είναι. Το θα σου πει ότι όταν είχε χάσει τη βαλίτσα του, τον ήμουν και ευκήλια.